με τη δημιουργία αγγλόφωνων τμήματων και μεταπτυχιακών, με χορηγούμενες έδρες, νόμος δικός μας, το λέμε νόμος Διαμαντοπούλου, όντως εάν ήταν υπουργός, ήταν νόμος Πασόκ, να ξέρετε και ποιο κόμμα ήταν, όχι νόμος Κατσέλη, νόμος Πασόκ είναι έτσι. Λοιπόν, της Άννας φυσικά φέρνει την υπογραφή, προσφυρού, παντρεύει της Άννας, με χορηγούμενες έδρες, αυτός που κατάργησε ο ΣΥΡΙΖΑ τα τρία χρόνια, είχαμε κάνει τέσσερις, και κυρίως με την ενίσχυση της αυτοτέλειάς του το πανεπιστήμιο μας, ώστε να δέχεται κατ' εξαίρεση αιτήσεις εγγραφής αλλοδαπών σπουδαστών. Εδώ βρίσκεται το κλειδί για το νέο πανεπιστήμιο και έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σε αυτό το σημείο και είμαστε πανέτοιμοι τόσο με τις κρατηνικές αρχές όσο και με τον πρίτανη του ΤΕΗ της Δυτικής Μακεδονίας. Αυτή είναι η πρόταση που μπορεί να κάνει τη διαφορά για το πανεπιστήμιο μας και να φύγει και να προβληθεί πάνω. Ξέρετε, στην Ελλάδα πολλά παιδιά από εδώ μέσα φαντάζομαι έχουν ζούσει και διπλάσιους και διπλάσιους νέους και νέες που είναι έξω. Στο εξωτερικό, για να μην εμείς μιλάω στον αέρα, στο εξωτερικό τα παιδιά μας κάνουν αίτηση εγγραφή στο πανεπιστήμιο και γράφουν. Εδώ κάνει αίτηση του Υπουργείου Παιδείας και του Υπουργείου Εξωτερικών. Η περιοχή πρέπει να απαιτήσει την εξαίρεση ήδη από αυτό το τριτοκοσμικό αναχρηστικό καθεστώς και πρώτα εδώ να υπάρξει ένα καθεστώς αυτοτέλειας για να έρχονται νέοι ξένοι σπουδαστές από όλες τις χώρες Βαλκανικής και της Μεσογείου και τότε μπορούμε να μιλήσουμε για ένα άλλο πανεπιστήμιο και με αγγλόφωνα τμήματα και με τα πτυχιακά. Αυτό είναι το βασικό κλειδί που θα μας απογειώσει το πανεπιστήμιο. Στον πρωτογενή τομέα απαιτούνται στοχευμένες δράσεις με άξονες στη γη, το νερό και την οργάνωση των παραγωγών. Χιλιάδες στρέμματα γης από τα εξαντλημένα ορυγεία επιβάλλονται να αποδοθούν για καλλιέργεια σε ομάδες παραγωγών. Όχι γενικά και όλες τα λαϊκισμοί με ακτίνονται. Σε ομάδες παραγωγών. Αυτό λέει το ευρωπαϊκό πλαίσιο. Τα ανάλογα ισχύουν για την κοινοτροφία και ξέρω καλά από την Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ότι, προσέξτε, είμαστε ο μόνος